Σήμερα δεν θα σας δείξω μια συνταγή για να ψήσετε, αλλά θα σας δείξω μια συνταγή για να μαγειρέψετε στο φούρνο. Είναι μια αγαπημένη συνταγή, την οποία τη μαγειρεύει ακόμα η μάνα μου, και μιλάμε για ψάρια με χόρτα στο φούρνο. Εγώ θα τα μαγειρέψω στον κυκλοθερμικό ξυλόφουρνο, αργά, για να μας δώσουν όλη τους την ουστιμιά, και θα μαγειρέψω στα ζουμιά τους. Θα βάλω δηλαδή ελάχιστο νερό. Αυτό είναι το μυστικό για ένα καλομαγειρεμένο φαγητό. Αργό μαγείρεμα με τα ζουμιά του. Θα κυριαρχήσει το σπανάκι, σέσκουλα, πολύ λίγα λάπατα, μυρωδικά μασάνηθος, μαϊδανός και φρέσκια ρίγανη, φυσικά μπόλικο σκορδάκι, φρέσκο και κρεμμύδι. Θα χρησιμοποιήσω για ψάρι λαβράκι, λίγο μεγάλο, το έχω κόψει γιατί μας διευκολύνει στο μαγείρεμα, το έχω κόψει στα δύο. Και πάμε να τα δούμε τώρα αυτά όλα βήμα-βήμα, από την προετοιμασία μέχρι το ψήσιμο. Γεια και χαρά, καλή μας φίλοι. Είμαι ο Γιώργος Μαλιώρας. Μαζί με τον αδερφό μου Ανδρέα κατασκευάζουμε ψισταριές και φούρνους. Το πάθος μας για το ψήσιμο αλλά και για το μαγείρεμα είναι μεγάλο και το μοιραζόμαστε μαζί σας κάθε Πέμπτη μέσα από το κανάλι μας στο YouTube Grill Philosophy, αλλά και από τη σελίδα μας στο Facebook Greek BBQ Club. Ακολουθήστε μας και κάθε Πέμπτη θα σας έχουμε μία συνταγή για ψήσιμο ή για μαγείρεμα για να μαζέψετε την παρέα σας. Γιατί το ζητούμενο, καλοί μας φίλοι, είναι αυτό, να μαζέψουμε την παρέα μας. Καλά ψησίματα σε όλους. Θα χρησιμοποιήσουμε μισό κιλό περίπου σπανάκι. Κόβουμε τα κοτσάνια και τα υπόλοιπα τα τεμαχίζουμε περίπου σε αυτό το μέγεθος. Δύο ματσάκια σέσκουλα θα τα τεμαχίσουμε και αυτά στο ίδιο μέγεθος με το σπανάκι. Θα χρησιμοποιήσουμε και ένα ματσάκι περίπου λάπατο. Εδώ θα απογυμνώσουμε το κοτσάνι, γιατί είναι σκληρά τα κοτσάνια του, για να πάρουμε το φύλλο. Αυτά τα κοτσανάκια εδώ που περισσεύουν τα αφαιρούμε. Και κόβουμε πάλι στο ίδιο μέγεθος. Θα χρειαστούμε περίπου 10 κρεμμύδια φρέσκα. Τα τεμαχίζουμε σε ροδέλες μαζί με το πράσινο μέρος. Και 15 σκόρδα φρέσκα. Και αυτά θα τα τεμαχίσουμε κατά τον ίδιο τρόπο όπως και το κρεμμύδι, σε ροδέλες. Θα βάλουμε και μέρος από τα φύλλα του σκόρδου. Αφού τεμαχίσουμε όλα τα χόρτα, τα κρεμμύδια, τα σκόρδα, θα τεμαχίσουμε και τα μυρωδικά. Θα χρησιμοποιήσουμε μισό ματσάκι περίπου άνηθο και λίγο λιγότερο. Ένα τρίτο από το ματσάκι μαϊδανό και μερικά κλωναράκια φρέσκιας ρίγανης. Αφού τελειώσουμε με όλα τα χόρτα, τότε θα πρέπει να τα πανιάσουμε σε σιγανή φωτιά μέσα σε ένα σκεύος, σε μια κατσαρόλα, ας πούμε, βαθιά. Πάμε να το δούμε και αυτό. Πάμε να ανάψουμε τον κυκλοθερμικό φούρνο. Πρώτη μας δουλειά είναι να καθαρίσουμε τις τάχτες του προηγούμενου ψησίματος. Με λίγο προσάναμα και λεπτά κλαδιά στην αρχή βάζουμε φωτιά στον κυκλοθερμικό φούρνο από κάτω για να θερμανθεί και να ψήσουμε. Συνεχίζουμε με λίγο πιο χοντρά. Έχουμε έτοιμα σχισμένα ξύλα από πριν. Μετά προσθέτουμε λίγο πιο χοντρά. Καλό είναι να χρησιμοποιούμε δρύ που έχει γερό ξύλο και θα κρατήσει καλή θράκα, αλλά και οξιά, η οποία παίρνει εύκολα φωτιά και μας δίνει φλόγα που τη χρειαζόμαστε για να προθερμάνουμε το φούρνο γρήγορα.
Όση ώρα θα χρειαστεί ο φούρνος για να πιάσει τη θερμοκρασία και να καούν τα ξύλα, θα κάνουμε τη βασική προετοιμασία στο φαγητό μας, πανιάζοντας τα χόρτα. Μέσα σε μια μεγάλη κατσαρόλα βάζετε τα χόρτα, αφού τα πλύνετε πρώτα καλά. Δεν θα τα στραγγίσετε τελείως, να έχουν λίγο νερό, γιατί δεν θα προσθέσουμε νερό. Ό,τι βγάλουν τα χόρτα και ό,τι νεράκι πέσει από το στράγγισμά τους. Θα ανακατεύουμε για να μην πιάσουν από κάτω μέχρι να μαραθούνε. Δεν μπορούμε να βάλουμε τα χόρτα απευθείας στο φούρνο χωρίς να κάνουμε αυτή τη διαδικασία. Είναι βασικό αυτό. Αρχίζουν σιγά σιγά και μαραίνονται και μειώνονται σε όγκο. Κάπου εδώ θα προσθέσουμε τα μυρωδικά μας, ψιλοκομμένα, και θα ανακατέψουμε. Θα προσθέσουμε μια κοφτή κουταλιά της σούπα σαλάτι, αλλά από αυτή θα κρατήσουμε όμως λίγο για να βάλουμε και στα ψάρια. Δώσαμε και έξτρα φορτισμό για να φαίνεται καλύτερα αυτό που μαγειρεύουμε μέσα στην κατσαρόλα. Όπως βλέπετε, χωρίς να προσθέσουμε καθόλου νερό, τα χόρτα από μόνα τους βγάλανε αρκετό νεράκι. Θα ακολουθήσουμε αργό μαγείρεμα για να μας φτάσουν αυτά τα υγρά μαζί με το χυμό της ντομάτας που θα προσθέσουμε, 250 ml περίπου, και το ελαιόλαδο, 150 ml ελαιόλαδο. Τα χόρτα θέλουν λάδι. Όσο λιπαρό και να είναι το ψάρι, δεν είναι αρκετό για τα χόρτα. Θα αφήσουμε λίγο να πάρουν μια μικρή βράση και είμαστε έτοιμοι να τα βάλουμε στο ταψί από πάνω τα ψαράκια και να τα ψήσουμε στον κυκλοθερμικό φούρνο που εντωμεταξύ προθερμαίνεται. Θα προσθέσω λίγο λατάκι στα ψάρια που έχω κρατήσει από πριν. Θα τα βυθίσουμε μέσα στα χόρτα. Δεν θα τα βάλω να κουμπίσουν πάνω από τα χόρτα. Και με τη λίγη ντομάτα που κράτησα με λίγο ελαιόλαδο θα το προσθέσω πάνω από τα ψάρια και αυτό θα μας δώσει ωραίο χρώμα και γεύση. Έχω κρατήσει και λίγο πιπεράκι και θα το ρίξω πάνω από τα χόρτα. Περίπου μισή κουταλιά κοφτή του γλυκού. Είμαστε έτοιμοι για φούρνισμα. Θα αφήσουμε λίγο να πέσει η φλόγα και να μείνει μόνο η θράκα. Απλώνουμε τη φωτιά για να έχουμε ομοιόμορφα τη θράκα κάτω από το φούρνο. Μόλις πέσει η φωτιά, τότε θα βάλουμε το φαγητό. Είναι σημαντικό να μαγειρέψουμε το φαγητό χωρίς να προσθέσουμε ξύλα. Να έχουμε μια θερμοκρασία δηλαδή η οποία θα πέφτει αργά και σταθερά μέχρι να μαγειρευτεί το φαγητό μας σιγά σιγά. Η φλόγα έχει πέσει και έχει μείνει θράκα. Έτσι πρέπει να είναι η φωτιά όταν θα βάλουμε το φαγητό. Με θερμοκρασία στους 200 βαθμούς είμαστε έτοιμοι να βάλουμε το φαγητό μας. Κλείνουμε την πόρτα και το αφήνουμε χωρίς να το ανοίξουμε τουλάχιστον μία ώρα να μαγειρευτεί αργά και σταθερά. Δεν ανοίγουμε την πόρτα για να μην χάνουμε το πλεονέκτημα της αργής πτώσης της θερμοκρασίας. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Στα πρώτα 10 λεπτά η θερμοκρασία θα πέσει πιο γρήγορα και είναι λογικό γιατί η θερμοκρασία θα απορροφήσει το φαγητό μας μέχρι να αρχίσει να βράζει. Από εδώ και πέρα η θερμοκρασία θα πέφτει πιο αργά και σταθερά μέχρι να μαγειρευτεί το φαγητό μας. Η θερμοκρασία κοντά στους 150 βαθμούς 3/4 μετά την έναρξη του μαγειρέματος. Και βλέπουμε ότι το φαγητό βράζει ακόμα. Θέλουμε να σωθεί το ζουμάκι του και να μείνει με πολύ λίγο ζουμί και το λαδάκι. Σε 10 λεπτά το πολύ θα το βγάλουμε. Μία ώρα είμαστε έτοιμοι να το βγάλουμε. Έχει μείνει με το ζουμάκι του. Το ψαράκι έχει λιώσει. Πάμε να το σερβίρουμε. Είναι έτοιμο. Όπως βλέπετε έχει μείνει μόνο με το ζουμάκι του. Πολύ λίγο ζουμί δηλαδή και λάδι. Το ψαράκι έχει λιώσει.
και ήρθε η ώρα να το δοκιμάσω. Εξαιρετικό. Θα του πήγαινε και λίγο λεμόνι που μπορεί να ρίξει ο καθένας στο πιάτο του. Πάμε να σερβίρουμε και τους υπόλοιπους. Σήμερα είναι αυστηρά οικογενειακή υπόθεση. Καλά μαγειρέματα σε όλους.